Λοιπόν, παιδιά, σήμερα έχουμε το chapter 1173 με κωδική ονομασία A Generation of Warriors. Και όλος τυχαίως Μαρία, σε αυτό τον τίτλο του σημερινού chapter, εξώφυλλο βρίσκεται ο φίλος μας ο Ζοπ να έχει βάλει στη μύτη του μέλι, I guess, για να πιάσει ένα ρινόκερο σκαθάρι. Και είναι και ο Τσόπερ εκεί πέρα και γλύφει το στοματάκι του. Μάλιστα. Έχεις να πεις τίποτα εδώ εξώφυλλο? Κι εγώ η αλήθεια είναι όταν το είδα, δεν το σκέφτηκα με τον τίτλο, αλλά δεν είναι τύχιο το ότι έβαλε τον Ζοπ τώρα που γίνεται όλος αυτός ο κακός χαμός με τους γίγαντες. Είπαμε, το Elbaf είναι το arc του Ζοπ. Αναμένουμε εξελίξεις, όντα. Λοιπόν, Πριν πάμε στο ξεκινήσεις, chapter. πώς το έχεις έτσι μια γενική αυτή του chapter, πώς το βαθμολογείς ας πούμε? Εντάξει. Το most hype ήταν του Brook. Η στιγμή του Brook. Ναι. Έτσι όπως κατέληξε στο τέλος, για να... Εντάξει, θα το πω τώρα, αλλά έτσι όπως κατέληξε στο τέλος, εγώ το θεωρώ χαζομάρα. Το πώς εξελίχθηκε για να καταλήξει εκεί. Ναι. Λοιπόν, να σου πω κάτι άσχετο. Ναι. Μου ήρθε το box set. Να σχολιάσω που κάποιοι δεν κάνανε like. Το ανέβασε στο Discord, παιδιά, και έχει συγχυστεί που δεν έκανε ούτε ένας like. Τέλος πάντων, το προσπερνάω αυτό. Μέσα στα μάγκα είχε ακόμα μια ιστορία. Και το ξεφύλισε έτσι λίγο, σε ένα από τις ταινίες που είχε μια ιστορία πιο πριν, σε επεισόδιο, ήταν αυτό. Και είχε και μια αφίσα μέσα. Δεν έχω σκεφτεί ποια Ναι. πλευρά θα κορνιζάρω. Αυτό. Ναι. Απλά μας είπες ότι είχε μια έξτρα ιστορία, δεν μας είπες ποια ιστορία είναι. Είσαι και μια πηγή παραπληροφόρησης, εγώ δεν σε πιστεύω. Όλη αυτή η ιστορία που έβαλε πρέπει να είναι από το μυαλό σου αυτή τη στιγμή. Τι λες, Εγώ βρε? δεν πιστεύω τίποτα. Καλά, εντάξει. Μια ιστορία που δεν ήταν στο πραγματικό μάγκα, αλλά... Όχι, έξτρα Ξεκίνησε. ιστορία. Ο παραμυθάς ξεκίνησε νωρίς να λέει τα παραμύθια του. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, έλα. Πάμε στο chapter. Το chapter συνεχίζει από εκεί που τελειώσει το προηγούμενο. Στο clash που πάει να κάνουν οι γίγαντες που έχουν φάει Ντόμι Ριβέρση επειδή κυνηγάνε τον Γιαρούλ. Ο Γιαρούλ δεν πιστεύει ότι ο Ντόρι και ο Μπρόγκι έχουν φάει τον Ντόμι Ριβέρση. Και ο Χαϊρούντιν μαζί με τον Ζόρο και άλλον έναν από το πλήρωμά του τρέχουν προς εκείνη τη μεριά. Και το ρωτάει ο Χαϊρούντιν ποιο είναι το σχέδιό σου, Ζόρο, που και με αυτό έκλεισε όντας το προηγούμενο chapter. Για να δούμε το σχέδιο του κυρίου. Και ρωτάει ο Ζόρο αν του επιτρέπουν να τους κόψει όλους. Στην αρχή του λένε και ο Χαϊρούντιν και ο άλλος γίγαντας από το πλήρωμά του ότι προσπάθησε τουλάχιστον να τιμήσεις πώς λέγεται το Pride ρε στα ελληνικά, Την τιμή σου. την τιμή των γιγάντων, αλλά η φάση είναι ότι με τους που του βλέπουν οι άλλοι γίγαντες που έχουν φάει τον Ντόμι Ριβέρση ξεκινάνε να κοροϊδεύουν τον Χαϊρούντιν και το πλήρωμά του ουσιαστικά, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω είχε φύγει ο Χαϊρούντιν από το νησί για να συνεχίσει το όνειρο του πατέρα του. Γιατί αυτό κοροϊδεύουν οι γίγαντες, ότι βγήκε εντάξει, τελείωσε στο quest του να ενώσεις όλους τους γίγαντες του κόσμου και όλα αυτά σχετικά. Και εκνευρίστηκαν αυτοί και λένε στο Ζόρο, ξέρω εγώ, έχεις το ελεύθερο να τους κόψεις. Και πηδάει ο Ζόρο ανάμεσα σε κεφάλια τους και κάνει μια επίθεση, secret technique τη λέει, και τους κόβει. Ναι, τους κόβει ξέρω εγώ και πέφτει πάνω στον Ντόρι και τον Μπρόγκι. Και καθώς πέφτει ανάμεσά τους και πάνε οι δύο γίγαντες πάνω να το χτυπήσουν, ο ένας χτυπάει την ασπίδα του αλουνού και σταματάει εκεί.
Και βασικά και κόβει ο ένας τον άλλον. Ο Ντόρι και ο Μπρόγκι ουσιαστικά κόβονται ένα μεταξύ τους. Και από τη φάτσα του Ζόρο δεν το περίμενα αυτό. Δηλαδή. Δεν περίμενα να Δεν γίνει ξέρω. κάτι τέτοιο, ναι. Ναι. Έκανε λάθος. Δεν ήταν στο σχέδιό του δηλαδή να κόψει τον Ντόρι και τον Μπρόγκι από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Ή να έχει αυτή την κατάληξη. Ρε, να σε ρωτήσω κάτι που μου έκανε εντύπωση και αν θυμάσαι στον Tommy Reverse που είδαμε για τον Ζέμπεκ. Ο Ζέμπεκ δεν μιλούσε όπως μιλάνε αυτοί. Όχι, ο Ζέμπεκ ήταν σαν ζώο, ρε παιδί μου. Ήταν Ναι. τέτοια φάση. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση που αυτοί μιλάνε και κοροϊδεύουν και κάνουν. Ναι. Ίσως όμως και ο Ζέμπεκ να κρατούσε και λίγο τον έλεγχο. Να μην είχε χάσει τελείως τον εαυτό του. Καταλαβες. ναι. Ενώ αυτοί μάλλον έχουν χάσει τελείως το. Δεν υπάρχει αντίσταση. Αυτό που λένε στον Χαϊρούντιν ότι βγήκε έξω και τον κοροϊδεύουν. Πιστεύεις ότι το πίστευαν αυτό? Ότι και ο Ήμου τους βοήθησε απλά να λένε αυτό που πιστεύουν πραγματικά? Ρε Σιδές, δεν ξέρω. Γιατί είναι και μια φυλή που τους εξωτερικούς γίγαντες δεν τους πάνε, όπως είδαμε με την Ερής, λεγόταν η μητέρα του Λόκη. Οπότε υπάρχει αυτή η φιλοσοφία λίγο στο Elbaf ότι εμείς είμαστε οι ανώτεροι και τους άλλους δεν τους θέλουμε και δεν τους δεχόμαστε και όλα αυτά. Οπότε δεν ξέρω άμα είναι τελείως του ήμου όλα αυτά τα καμώματα. Ναι. Ή είναι μέσα στις σκέψεις τους. Δηλαδή και αυτοί πιστεύουν ότι πού πας ρε Χάιρουντιν τώρα να ενώσεις όλους τους γιγάντες. Δεν θα γίνει ποτέ, εμείς δεν θα συνεργαστούμε ποτέ με αυτούς και όλα αυτά σχετικά. Δεν νομίζω να είναι του ήμου τα Ναι. κατορθώματα αυτά. Πρέπει να ήταν στο μυαλό τους. Σαν σκέψεις. Και πάμε στο σημαντικό σημείο του chapter. Συγγνώμη. Εντάξει, πάμε να πούμε, γιατί θέλω να πω μετά κάτι για τον Μπρουκ. Ωραία. Βλέπουμε τον Μπρουκ δεμένο μόνος του στο 8ο κλαδί, όπως το λέει εδώ πέρα ο αφηγητής, και ξεκινάει να φωνάζει ο Μπρουκ. Βασίλισσα Πριγκίπισσα. Σούρι, Σάρι, πριγκίπισσα Σάρι. Σούρι, ξέρω εγώ όπως προφέρεται. Εσύ είσαι, εσύ δεν είσαι πριγκίπισσα Σάρι? Θα τη λέμε Σάρι από εδώ και πέρα, παιδιά. Το αποφάσισα. Λέει ο Μπρουκ, συνεχίζει. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είσαι εσύ. Είμαι σίγουρος ότι είναι αδύνατον να είσαι εσύ, αλλά μου είναι απίστευτα δύσκολο να αρνηθώ ότι είσαι ακριβώς ίδια με αυτήν, οπότε πρέπει να το επιβεβαιώσω. Ακόμα και αν δεν είσαι η πριγκίπισσα, σίγουρα πρέπει να είσαι απόγονός της. Εάν η πριγκίπισσα ήταν ζωντανή σήμερα, θα ήταν κοντά στο 80 χρονών. Σίγουρα δεν θα με αναγνώριζε έτσι όπως έχω αλλάξει, αλλά αυτά τα χαρακτηριστικά, τα μπλε μάτια, Τα μπλε μαλλιά. τα μπλε μαλλιά, τα μάτια που έχουν διαφορετικό χρώμα και ένα connection και έχουν και μια σύνδεση, λέει, με την Holy Land. Και σου αρέσει, λέει, και η μουσική μου, έτσι δεν είναι? Κάθε μικρή λεπτομέρεια ταιριάζει απόλυτα. Πριγκίπισσα Σάρι. Ήλπιζα για το υπόλοιπο της ζωής μου να μην σε σκεφτόμουν ποτέ ξανά. Χρωστούσα τα πάντα στον άντρα από τον οποίο πήρες τη ζωή. Πατροκτόνα πριγκίπισσα. Η Γκάνκο αρχίζει και κλείνει τα μάτια, σκέφτεται και βλέπουμε τα μάτια του Ήμου να εμφανίζονται από πάνω της και λέει ο Ήμου, Γκάνκο, επιστρέφουν οι αναμνήσεις σου? Και ξυπνάει η Γκάνκο, ελευθερώνει τον Μπρουκ
το υπόλοιπο πλήρωμα και τα παιδιά λίγο χάνουν την πορεία τους και φωνάζει στον Μπρουκ, Μπρουκ πρέπει να τρέξεις. Ξαφνιάζεται ο Μπρουκ, ο Ήμου συνεχίζει. Γκάνκο, προσπάθησες να κινηθείς με τη δική σου θέληση? Και εκεί που η Γκάνκο πάει να μιλήσει στον Μπρουκ και του λέει Μπρουκ εγώ, σταματάει, ξαναπαίρνει τον έλεγχο ο Ήμου, πιάνει το πόδι του Μπρουκ πάλι με το βέλος και φωνάζει ο Μπρουκ, γιατί μου είπες να τρέξω, εγώ ήρθα εδώ πέρα για να λύσω το θέμα. Και του φωνάζει, τώρα ποιος είσαι εσύ, ποια είσαι εσύ? Και επιτίθεται Γκάνκο / Ήμου στον Μπρουκ και του λέει να κλείσει το στόμα του. Τι γίνεσαι εσύ στην Γκάνκο, από πού γνωρίζεις την Γκάνκο? Εδώ τελειώνει του Μπρουκ η σκηνή. Εγώ έχω να σχολιάσω από την τελευταία σκηνή κάτι, ότι Ναι. είναι απίστευτο το ότι ο Μπρουκ κατάφερε κάπως να κρατήσει εναντίον του Ήμου. Και επιτίθεται και με κονκουέρος, βλέπω, Ναι, κεραυνούς. ναι, ισχύει αυτό που λες. Ο Ήμου. Και το άλλο που έχω να πω, επειδή όταν κυκλοφόρησαν τα spoilers, έλεγαν ότι αυτόν για τον οποίο μιλάει ο Μπρουκ είναι όπως ήταν ο Σάνξ για τον Λούφι. Ναι, αυτό δεν βγαίνει από εδώ πέρα. Ναι. Βασικά το βγαίνει με το ότι λέει... Ότι χρωστάει τα πάντα στον άντρα αυτό. Ναι, δηλαδή κάπως εντάξει σου θυμίζει λίγο Λούφι, Σάνξ. Ναι, ότι από κάπου τον έσωσε, ρε παιδί μου. Τώρα εντάξει, δεν σημαίνει ότι έδωσε το χέρι του ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά τον απελευθέρωσε, ήταν δούλος, οτιδήποτε. Ο Μιχάλης Ακραίος έχασε το χέρι του. Έπρεπε να είναι ο Σάνξ. Ναι, ρε παιδί μου, επειδή το είπαν ότι όπως είναι ο Σάνξ, δεν σημαίνει ότι θυσιάζει κάτι ο άνθρωπος. Μπορεί να ήταν κάτι σαν το Fisher Tiger, ότι ελευθέρωσε τους δούλους. Κάτι τέτοιο. Βασικά, και το άλλο που θέλω να σχολιάσω είναι ότι ο τρόπος που αναγνωρίζει η Γκάνκο, που παίρνει πίσω τις αναμνήσεις της και που του λέει τρέξε, εμένα μου βγάζει ότι τον προστάτευσε τότε που έκανε την πατροκτονία. Δηλαδή... Ρε εσύ, το θέμα τέλειωσες? Όχι, δεν τελειώσα. Τέλειωσα, πες και θα συζητήσουμε. Επειδή ξανασκέφτομαι λίγο το προηγούμενο flashback που είδαμε Γκάνκο Μπρουκ. Ναι. Στο προηγούμενο flashback, αυτή που είδαμε ήταν ένα μικρό κοριτσάκι, σωστά? Ναι. Και ο Μπρουκ τώρα αναφέρεται σε μια πριγκίπισσα, η οποία αν ζούσε μέχρι σήμερα θα ήταν 80 χρονών. Μπράβο, και αυτό θέλω να σχολιάσω. Ναι. Το θέμα είναι ότι, παιδί μου, εντάξει, και ο Μπρουκ δεν είναι νέος, αλλά δεν είναι και 180 χρονών, 140 χρονών όπως είναι οι άλλοι στο Drum Island. Mm-hmm. Άρα εκείνο το flashback που ήταν πιτσιρίκα και ο Μπρουκ ήταν, ρε παιδί μου, ας πούμε 18 χρονών, ας το πούμε έτσι, δεν ταιριάζει τώρα, ας πούμε, αυτή η κοπελίτσα να ήταν τώρα 80 χρονών και ο Μπρουκ να ήταν 100. Εγώ αυτό δηλαδή, ναι. δεν βγαίνουν λίγο τα χρόνια. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι εμένα πώς μου φαίνεται η Γκάνκο είναι ότι σαν να κόλλησε, σαν να πέθανε σε μια ηλικία. Ναι, από τη στιγμή που μπήκε που έγινε Got Night. Ναι, αλλά μπορεί εσύ, ας πούμε, η Γκάνκο να ήταν ο Μπρουκ στο βασίλειο, γιατί κάπως στο flashback που μπήκε στο πλήρωμα, κάτι έλεγε ο Μπρουκ ότι ήταν από ένα βασίλειο και κάτι τέτοια. Ναι. Μπορεί να ήταν σε αυτό το βασίλειο, να ήταν στη φρουρά της πριγκίπισσας ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ. Δεν μου κολλάει εμένα ότι στο προηγούμενο flashback ακούσαμε ότι φώναζε father. Άρα, δηλαδή, δεν έχει να κάνει... Τώρα μάλλον το ότι είδαμε τώρα δεν έχει να κάνει με τον Μπρουκ
είχε να κάνει μάλλον με τον πατέρα της. Μήπως φώναζε για να σώσει τον Μπρουκ. Μήπως είναι μια αυτή ότι ο Σάνξ τελικά δεν είναι καλός. Πού κολλάει τώρα ο Σάνξ? Επειδή μου ήρθε στο μυαλό, είπα να το πω. Ό,τι να είναι. Το θέμα είναι, ρε παιδί μου, ότι ο Μπρουκ μας λέει ότι υπήρχε μια πριγκίπισσα, η Σάρλι. Σούρλι. Όπως λέγεται, δεν καταλάβατε κι άλλο. Η Σούρλι, η οποία σκότωσε τον πατέρα της. Ναι. Και έχουμε και το flashback το προηγούμενο, όπου η Γκάνκο φωνάζει father. Να ήταν η αδερφή της, να είχε μια αδερφή. Γιατί εμένα δεν μου κάνει ότι αυτός που σκότωσε αυτόν τον άντρα, ρε παιδί μου, τον πατέρα της Γκάνκο ή οτιδήποτε, να είναι η Γκάνκο, ή αυτό που είχα σκεφτεί πριν, όταν δεν έβαλα κάτω τις χρονολογίες λίγο, σκέφτηκα ότι μάλλον έγινε κάτι παρόμοιο όπως έγινε στην Τρεσρόζα, που ο Ντο Φλαμίγκο έλεγχε με το φρούτο του, ρε παιδί μου, τον βασιλιά, και σκότωνε τους πολίτες ώστε να αλλάξει την κοινή γνώμη και να διώξει τον βασιλιά και να δεχτούν τον Ντο Φλαμίγκο ως ήρωα. Ναι. Στην Τρεσρόζα. Να έκανε κάτι τέτοιο και ο Ήμου, ρε παιδί μου, και ο Μπρουκ, επειδή απλά είδε ότι η πριγκίπισσα έδωσε την μαχαιριά, να θεώρησε ότι ήταν προδοσία και όλα αυτά σχετικά, και από πίσω να βρίσκει το Ήμου, που λογικά αυτό έχει γίνει. Ναι. Το θέμα είναι λίγο εδώ, το θέμα είναι εδώ. Εδώ πέρα λέει ότι τα μάτια αυτά είναι διαφορετικά, όπως τα βλέπουμε τη Ήμου. Είναι χαρακτηριστικό της οικογένειας. Έχουμε δει άλλα τέτοια μάτια? Διαφορετικά. Δεν θυμάμαι να έχουμε δει σε αυτούς που έχουμε συναντήσει. Βασικά, εγώ δεν θέλω να εστιάσω στα μάτια, θέλω να εστιάσω και στο χρώμα των μαλλιών. Ναι, είναι μπλε. Είναι μπλε. Γαλάζιο, πώς το είπε. Γιατί, ας πούμε, πριν μπούμε στο Elbaf, είδαμε τη Βίβη. Το Χ. Τώρα κάπως συνδέουμε Ήμου, Λίλι και τα λοιπά. Εμφανίστηκε ότι έχει πάρει από όλους τους God Knights. Εντάξει, πήρε την Γκάνκο επειδή έχασε κάπως τον έλεγχο, δεν ξέρω γιατί. Αλλά έτυχε να πάρει αυτή που έχει τα μπλε μαλλιά. Ναι. Δεν ξέρω, κάπως συνδέονται όλα. Κάπως έχει να μπλεχτεί και με τη Λίλη, δεν ξέρω. Ρε παιδί μου, θα βλέπεις σύνδεση Γκάνκο Μιχόκ? Γκάνκο Μιχόκ. Ναι. Να ήταν ο Μιχόκ, να ήταν ο πρίγκιπας αυτού του βασιλείου, ας πούμε. Όχι ρε. Γιατί είναι πολύ καιρό πριν. Δηλαδή, εσύ τώρα βλέπουμε την Γκάνκο, ξέρω εγώ, να μοιάζει με 20 κάτι, αλλά χρονικά θα έπρεπε να είναι 80, δηλαδή δεν ταιριάζει. Αν είναι η πριγκίπισσα που λέει, μπορεί να είναι η κόρη της πριγκίπισσας η Γκάνκο. Όχι, γιατί η Γκάνκο αναγνώρισε τον Μπρουκ. Ναι, γιατί έχουμε δει ένα flashback που η πιτσιρίκη είναι με τον Μπρουκ. Ναι, αλλά αυτό, ο Μπρουκ είπε, αν είσαι η πριγκίπισσα Σούρι, τώρα θα πρέπει να είσαι 80 χρονών. Ναι, αν είσαι. Δεν είναι... Γενικά το αν το χρησιμοποιούμε όταν δεν είμαστε βέβαιοι. Όταν είμαστε σίγουροι λέμε είσαι πριγκίπισσα Σούρι, είσαι 80 χρονών. Ναι, ρε φίλε, αλλά τη βλέπεις και σκέφτεται. Δεν γίνεται η κόρη της πριγκίπισσας Σούρι να ξέρει τον Μπρουκ και να έχει θέμα με τη μουσική του και να ξύπνησε. Γιατί ρε, αν η κόρη της πριγκίπισσας είχε επαφές με τον Μπρουκ όταν ήταν πιτσιρίκι? Ωρε Μιχάλη, δεν τα λες καλά. Ρε, μπορείς να ακούσεις, να καταλάβεις λίγο τι λέω? Ελληνικά μιλάω, δεν μιλάω ξένες γλώσσες. Είδαμε ένα flashback που η Γκάνκο ήταν μικρή και μιλούσε με τον Μπρουκ. Αυτό δεν το είδαμε? Ναι. Είναι απίθανο να είναι, ας πούμε, η κόρη της πριγκίπισσας και να μην είναι η πριγκίπισσα που λέει ο Μπρουκ? Ναι. Είναι απίθανο, εντάξει. Θες να πεις κάτι άλλο? Όχι. Πού είμαστε?
Ωραία. Και πάμε στο group που ήταν δεμένοι ο Νάμι, Ουζόπ, Τζίμπε και Ρόμπιν, όπου έχουν ελευθερωθεί και αυτοί. Εκτός τη Αλλά Ρόμπιν. με τη μόνη διαφορά ότι η Ρόμπιν δεν έχει ελευθερωθεί γιατί έχει και τα αγκάθια του Σόμερς. Ο Ζοπ λέει ότι τα έβγαλε με τη δύναμη του μυαλού του. Αυτό θα είναι το power up του Ζοπ. Συν 10 IQ. Η Ρόμπιν λέει αφήστε με να επικεντρωθείτε στα παιδιά. Ο Τζίμπε λέει ότι η Άγγι, η γίγαντας που ήταν στη βιβλιοθήκη, καθηγήτρια της κατά ήταν, είπε ότι έφυγε πιο νωρίς και τρέχει προς το χωριό, αλλά δεν ξέρει αν θα προλάβει. Και εμφανίζεται ο ήρωας να φωνάζει Νάμις One. Έσωσε για μια ακόμα φορά ο Μπρουκ την κατάσταση. Καλά, εννοείται. Εννοείται αυτό. Ο Μπρουκ από το Whole Cake και μετά έχει κάνει τεράστια βήματα πρόοδου. Ναι. Κάτι που περιμένουμε από Ουζόπ. Και Νάμι θα πω. Και Νάμι. Δεν έχω... Μ' άρεσε αυτό που έκανε στο Wano. Που ξέρεις, που προτίμησε να πεθάνει από το να πει ότι δεν θα γίνει ο Λούφι βασιλιάς των πειρατών. Αλλά εντάξει, θέλουμε να δούμε κι άλλα. Δεν χρειάζεται να κάνει μόνο χαρά στον Ζους. Κάνε και τους υπόλοιπους. Στο μεταξύ βλέπω κάτι κλιπάκια που συναντάει η Νάμι το Ζους και είναι φουλαστία. Κακόμοιρος ο Ζους απλά έτρωγε ξέρω εγώ συννεφάκια και έπεσε πάνω στο δαίμονα. Λοιπόν, και πάμε στο σημείο που είναι τα παιδιά, όπου εκεί πέρα βρίσκεται ο Σόμερς. Τσακώνεται εκεί πέρα λίγο με τον γιο του Γκαμπά. Ο Σόμερς είναι συχαμένος Ελεηνός βρωμιάρης. Ναι, πολύ πλάκας. Σε νευριάζει για μόνο που βλέπεις τη φάτσα του. Ναι, είναι πολύ πλάκας. Τέλος πάντων τσακώνεται, λέει ο μικρός ότι εσύ είσαι ένας από τους δαίμονες που ανάφερε ο Γιαρούλ, ότι το Elbaf είναι πολύ δυνατό και θα το πληρώσετε για αυτό που κάνετε. Και τους λέει ο Σόμερ στα μικρά ότι προετοιμαστείτε αποχαιρετήστε το Elbaf γιατί με το που μπείτε στο πλοίο δεν πρόκειται να ξαναδείτε ποτέ το Elbaf. Το ακούνε αυτά τα παιδιά, μερικά συγχύζονται και φωνάζουν βοήθεια και μιλάει ο Σόμερς στον ήμου και του λέει μεγαλειότατε ο Κίλιγχαμ, ο δράκος και εγώ κοντεύουμε να τελειώσουμε την αποστολή μας, ανυπομονώ να πάω σπίτι. Αλλά αν έχεις κάτι άλλο για μένα εδώ πέρα, να πάω να το τελειώσω. Καθώς μιλάει στον ήμου η ομάδα της μητέρας του Κόλλον, η μητέρα του Κόλλον δεν είναι αυτή? Ναι. Φτάνει εκεί πέρα και αναρωτιέται ο Σόμερς πώς φτάσανε εκεί πέρα αφού έπρεπε να τους είχαν σταματήσει οι δαίμονες ονείρου. Και τους επιτίθεται στους γίγαντες ένας δαίμονας ονείρου, ο Νίκα, ο θεός της καταστροφής. Ναι, τέλος πάντων πολεμάνε εκεί πέρα με τον Νίκα και στο σημείο φτάνει και ο Ρόντο με τους άλλους δύο του πληρώματος του Χαϊρούντιν και ετοιμάζουν την συνδυαστική επίθεση, μόνο που αυτή τη φορά επιτίθονται 3, όχι 2, όπως είχε κάνει ο Ντόρι και ο Μπρόγκι στο νησί εκείνο που βρισκόντουσαν. Πώς λέγονταν ρε? Στο Little Garden. Και κάνουν αυτή την συνδυαστική επίθεση και ρίχνουν ουσιαστικά τον Νίκα. Ο Νίκα πάει να πέσει πάνω στον Σόμερς. Ο Σόμερς για να μην πέσει πάνω του, τον χτυπάει με ένα κλαμπ εκεί πέρα με αγκάθια της κατά είναι αυτό. Και ρίχνει τον Νίκα πάνω στο καράβι που θα παίρνουν τα παιδιά. Και το καράβι καταστρέφεται.
Είναι αυτό ήττα για τον Ήμου. Πώς δεν είναι ήττα. Αλλά είναι χαζή ήττα. Θέλω να πω, παιδί μου, ο Νίκα έπεφτε πάνω σε έναν God Knight, ο οποίος και να τον κόψει σε 250 κομμάτια θα ξανακάνει regenerate. Και έπεφτε ένα βλακώδες τέρας ονείρου πάνω του και αποφάσισε να το χτυπήσει και εκεί που πέφτει είναι το πλοίο. Wow. Δεν είναι χαζό. Δηλαδή, οκ. Κατέστρεψε το πλοίο κάπως αλλιώς, ρε Όντα. Τι να πω, δεν μ' άρεσε το πώς καταστράφηκε το πλοίο, ξέρω εγώ. Και όλο το σχέδιο τώρα του Ήμου και τον God Knight έπεσε σαν τραπουλόχαρτα, σαν κάστρα από τραπουλόχαρτα. Ναι, αλλά μήπως είναι τώρα για να δούμε την οργή του Ήμου, δηλαδή. Αυτό θα δούμε, τι θα δούμε. Βλέπεις τη φάτσα του Σόμπερς, έχει μαυρίσει ολόκληρος. Ναι, αλλά μήπως θα πολεμήσει τώρα πιο θυμωμένα. Θα δούμε κάποια άλλη μορφή του Ήμου, λίγο πριν φτάσει ο Λούφι με τον... Αρχικά σε αυτό το chapter καταλάβαμε ποιος θα είναι ο ένας God Knight που θα πεθάνει σίγουρα. Ναι. Αυτός είναι ο Σόμπερς. Ό,τι και να γίνει. Τον σκοτώσουν ή τον σκοτώσουν ο Λούφι με τον Λόγκι, ξέρω εγώ, ή οι Straw Hats. Ναι. Θα τον τελειώσει ο Ήμου. Ναι, λένε ότι είναι ο επόμενος... ναι, 100%. Εσύ με την Γκάνκο, ας πούμε, δεν έχει θυμώσει που κατάφερε να πάρει τον έλεγχο πίσω. Εντάξει, σε αυτό δεν φταίει η Γκάνκο. Ο έλεγχος χάθηκε. Φταίει και ο Ήμου, ξέρω εγώ. Καταλάβες, δεν είναι ότι έκανε καμιά περισκεψία η Γκάνκο. Από τη στιγμή που τους ελέγχει. Που την έλεγχε αυτός. Τώρα. Ρε, μου κάνει τρομερή εντύπωση, ας πούμε. Από τη μια είχαμε τον Ζέμπεκ που ήταν ένας από τους πολύ δυνατούς χαρακτήρες που συναντήσαμε στο One Piece. Και πάλεψε πάρα πολύ για να πάρει τον έλεγχο Ήμου και εκεί το δικαιολογείς ότι έχεις απέναντι σου έναν πολύ δυνατό χαρακτήρα. Αλλά προσωπικά μπορεί να κάνω λάθος τώρα. Την Γκάνκο δεν θα την έβαζα στους πολύ δυνατούς χαρακτήρες. Όχι, ούτε εγώ θα την έβαζα στους πολύ δυνατούς χαρακτήρες, αλλά μπορείς μάλλον να τη βάλεις σε... ότι είναι κληρονόμος μιας πολύ ειδικής οικογένειας και αυτή. Δηλαδή έχουν ένα χαρακτηριστικό από ό,τι λέει ο Μπρουκ αυτό με τα μάτια, ότι έχουν σχέση με τη Χόλιλαντ. Μπορεί να μην είναι όλη η οικογένεια έτσι, μπορεί να είναι μόνο η Γκάνκο που γεννήθηκε με τα δύο μάτια, με τα δύο χρώματα. Ναι, παιδί μου, με αυτό που λέει τώρα ο Μπρουκ, ότι αυτή η πριγκίπισσα είχε αυτό με τα μάτια. Και λέει και η οικογένεια έχει μια σύνδεση με τη Χόλιλαντ. Δεν το λες έτσι, ας πούμε, τώρα στα αυτό. Μάλλον εννοεί ότι μπορεί ο πρόγονος να ήταν ένας από τους 20, λέω εγώ τώρα. Πρέπει να είναι ειδική κατηγορία για αυτή, δεν είναι μια απλή πριγκίπισσα. Εντάξει, δεν ξέρω. Το τέλος λίγο με... Σε εκνεύρισε. Εντάξει, ναι, με εκνεύρισε. Από την άλλη επιτέθηκαν και οι άλλοι με αυτή τη συνδυαστική επίθεση, οκ. Δεν ξέρω, δεν ενθουσιάστηκα με το τέλος του. Το πώς καταστράφηκε το σχέδιο του Ήμου δεν μου άρεσε. Γιατί και να σου πω το κάτι, ας πούμε, και να μην επιτεθόταν ο Νίκα, πώς θα σώζανε τα παιδιά αυτοί. Για πες μου. Δεν θα τα σώζανε. Ακριβώς αυτό. Άρα, γιατί έγινε όλο αυτό. Δεν ξέρω, το τέλος σε μένα δεν με πείθει. Δεν με πείθει. Το θεωρώ χαζό. Okay. Το θεωρώ χαζό και ευκολία γραφής. Ναι, στη γραφή θα το πω έτσι. Εγώ πιστεύω θα σε ταπώσει στο επόμενο chapter. Για να δω. Μακάρι να μεταπώσει. Μόνο μακάρι να μεταπώσει. Έχεις δει κάτι βιντεάκια, ξέρω εγώ, που είναι κάποιοι αθλητές που μπορεί να χάσουν την ισορροπία τους, ξέρω εγώ, και τα λοιπά, και λέει καλά πως κάνει έτσι, και είναι ο άλλος στον καναπέ που τρώει πατατάκια και πίνει αναψυχτικά. Έτσι και ο Μιχάλης. Έτσι είμαι κι εγώ. Έρχεται να κρίνει τη γραφή του Όντα. Ρε φίλε, το κατάλαβα. Το θαυμάζουμε, τον κάνουμε. Να μην πούμε ότι κάτι δεν μας άρεσε, τι θα προσκυνάμε και θα πίνουμε ό,τι μας δίνει Όντα. Εμένα αυτό το πράγμα δεν μ' άρεσε.
το τόσο εύκολο έγινε το αυτό. Τι να πω. Πάλι Αυτά. χασμουρήθηκα. Σταμάτα χασμουριές σου πιο. Αυτά έχεις απίστευτο άλλο. Μικρό τσαπτεράκι σήμερα. Ναι, μικρό. Σήμερα ήμασταν σύντομοι. Ναι. Δεν ξέρω, σου είπα κάτι στην αρχή που θέλω να πω, δεν θυμάμαι. Όχι. Δεν Λοιπόν. έχει break την επόμενη εβδομάδα, παιδιά. Ναι. Η Μαρία μέχρι πριν 5 λεπτά έλεγε ότι είχε break. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.